Σήμερα έχουμε έρθει εκδρομή και πραγματικά χαίρομαι για αυτό το βίντεο, γιατί είναι κάτι το οποίο θα μάθετε και εσείς και εμείς. Αισθάνομαι λες και είμαι παιδάκι και πάω εκδρομή πραγματικά με το σχολείο. Επειδή δεν υπάρχει τίποτα στο εμπόριο για μπιέλες και πιστόνια για το i20N, το project θα ξεκινήσει με custom. Δηλαδή πρέπει να τα φτιάξουμε από την αρχή. Αλλά αυτό είναι καλό γιατί θα μάθουμε και εμείς τη διαδικασία και πραγματικά μέσα έχει μηχανήματα πολλών χιλιάδων ευρώ που δεν τα έχετε δει σίγουρα οι περισσότεροι. Είμαστε DP Engine Parts στο Εγάλεο. Θα μας τα φτιάξει από την αρχή, θα μας τα εξηγήσει όλα. Πάμε να τα δούμε, να μην σας κουράζω πολύ. Πάμε να το χτυπήσουμε, να βγει ο ειδικός και να δείτε και ποιος είναι ο ειδικός και να πάμε στα μηχανήματα. Κάτσε να μας ανοίξει. Νάτος. Καλημέρα. Λοιπόν, θα σου βάλω μικρόφωνο. Θα σε προλάβω, μπαμ μπαμ. Αυτός εδώ, οι κάποιοι σίγουρα τον ξέρετε, γιατί έχει και αυτός κανάλι στο YouTube. Car Freaks. Εκτός από κανάλι στο YouTube όμως είμαι και υπεύθυνος για τα media και τις δημόσιες σχέσεις της DP Engine Parts. Είναι λογικό. Λοιπόν, θα μας συγχωρέσετε λίγο για τον θόρυβο που έχει μέσα. Τον πολύ θόρυβο που έχει πάρα μέσα. πολύ θόρυβο γιατί δουλεύουν τα μηχανήματα. Δεν είναι πριβέ μόνο για εμάς. Πάμε να μας εξηγήσεις. Πάμε να κάνουμε ένα tour. Πώς αισθάνεσαι που θα είσαι part σε i20N, που θα φτιαχτεί το πρώτο μπιελοπίστονο? Είμαι ενθουσιασμένος. Καταρχήν να σου πω ότι μου αρέσει το συγκεκριμένο αυτοκινητάκι. Σ' αρέσει πολύ? Μία φορά έχω πάει βόλτα και μ' αρέσει, ναι. Έχει κάτι που μου τη πάει, αλλά θα τα πούμε αλλού αυτά. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε τη διαδικασία, να πούμε και κάποια τεχνικά χαρακτηριστικά. Ό,τι θες. Και να μας τα εξηγήσω Είμαι εδώ για να σας εξηγήσω ό,τι θέλετε. Φύγαμε, πάμε μέσα. Παρακαλώ, περάστε. Πάμε να δούμε μέσα. Λοιπόν, έχει λίγο φασαρία. Θα ακουγόμαστε, πιστεύω, με αυτά τα μικρόφωνα. Έχει αρκετή φασαρία, δεν ξέρω τι ακούγεται. Εδώ βρισκόμαστε στο εργοστάσιο της DP Engine Parts. Βλέπω πολλά μηχανήματα πάντως. Είναι πολλά τα μηχανήματα, είναι και μεγάλος ο χώρος. Κάθε κομμάτι είναι για ένα ξεχωριστό ανταλλακτικό που φτιάχνουμε. Άλλο κομμάτι για μπιέλες, άλλο για πιστόνια. Νομίζω ότι είναι πολύ μεγάλο για να το δείξουμε όλο. Τώρα θα ξεκινήσουμε με τα πιστόνια. Με τα πιστόνια, ό,τι θέλετε. Ωραία, πάμε στο αρχικό στάδιο. Οπότε, φύγαμε. Πάμε να σας δείξω πού φτιάχνονται τα πιστόνια. Ωραία. Εδώ γενικώς είναι η γραμμή παραγωγής του πιστονιού. Εδώ ναι, είναι το πρώτο μηχάνημα. Από εδώ ξεκινάνε τα πιστόνια μας. Ωραία, άρα πες στην μου ουσία, τι θες να σου πω. Η αρχική μορφή του πιστονιού είναι αυτή. Αυτό είναι η πρώτη ύλη, ναι. Ωραία. Είναι το billet που λέμε. Τι υλικό είναι αυτό? Ο κωδικός είναι 2618. Είναι το πιο δυνατό αλουμίνιο που χρησιμοποιείται για πιστόνια. Υπάρχουν και άλλα γράμματα. Τι άλλο βάζουμε? Υπάρχουν και άλλα γράμματα που χρησιμοποιούν για πιστόνια. 4032 παράδειγμα. Είναι ένα αλουμίνιο που χρησιμοποιείται για πιστόνια που φτιάχνεται για κινητήρες που είναι πιο πολύ για χρήση δρόμου, πιο πολύ για χαμηλές υποδυνάμεις. Ωραία. Αυτό το κράμα είναι πιο πολύ για αγωνιστικά πιστόνια, μεγαλύτερης αντοχής. Αυτό το μηχάνημα ξεκινάμε φτιάχνοντας το κάτω μέρος του πιστονιού ουσιαστικά, το μέσα κομμάτι. Okay, που θα μπει η μπιέλα. Εδώ μπαίνει η μπιέλα, σωστά, ναι. Okay. Θα το δεις. Και πετάει νερό μαζί όταν κόβει. Αυτό που βλέπεις δεν είναι νερό, λέγεται σαπουνέλαιο. Σαπουνέλαιο, ναι. Και είναι ένα είδος λαδιού σε ανάμειξη με νερό. Και αυτό το κάνει για τη θερμότητα, γιατί ανεβάζει πάρα πολύ θερμοκρασία. Αυτό βοηθάει στην τριβή καταρχήν, στην κοπή και κατά δεύτερον ναι, στη θερμότητα, είναι για να ψύχεται. Το δικό μας πιστόνι που είναι, αυτά είναι? Το δικό σας πιστόνι θα είναι αυτό. Φεύγουμε από εδώ, πάμε στο επόμενο μηχάνημα. Επόμενο στάδιο. Και ερχόμαστε στο CMX 50U. Ερχόμαστε σε ένα από τα μεγαλύτερα μηχανήματα που υπάρχουν στο εργοστάσιο. Είναι το πιο ακριβό μηχάνημα αυτό? Έχουμε ένα πιο ακριβό από αυτό που κάνει άλλη κατεργασία όμως. Όχι πιστόνια. Ωραία. Πόσο μπορεί να στοιχίζει ένα τέτοιο μηχάνημα? Χοντρικά, ανάλογα από την εταιρεία, τη μάρκα, ένα πενταξιονικό σαν αυτό ξεκινάει από 150.000 μέχρι όσο φανταστείς. Οκ, τι κάνουμε εδώ τώρα? Εδώ τι κάνουμε? Εδώ γίνεται η τρύπα του πύρου ουσιαστικά και κάποια πλαϊνά κοψίματα. Μπορώ να σου δείξω ένα παράδειγμα, ας πούμε. Δεν έχει γίνει βέβαια η τρύπα του πύρου ακόμα εδώ, αλλά σε αυτό το στάδιο γίνονται τα πλαϊνά κοψίματα. Αν έχει πλαϊνά κοψίματα το πιστόνι, γιατί μπορεί να είναι και στρογγυλό, και η τρύπα του πύρου. Αυτά λέγονται ποδιές. Ποδιές. Εδώ, στις άκρες λέγονται εδώ. ποδιές. Και αυτά εδώ? Εδώ είναι η στήριξη του πύρου. Εδώ περνάει ο πύρος. Σε αυτό το μηχάνημα γίνεται και η τρύπα του πύρου και γίνονται και κάποιες τρύπες εδώ, οι οποίες είναι για την ψήξη στο ελαττήριο λαδιού. Σε ένα τελειωμένο πιστόνι θα σου δείξω ακριβώς να καταλάβεις τι εννοώ.
Το κάναμε αυτό, φεύγουμε και από εδώ. Πάμε στο επόμενο. Πάμε στο επόμενο στάδιο. Εδώ σε αυτό το μηχάνημα φτιάχνουμε την κορώνα. Okay. Του η κάθε κορώνα πιστονιού. είναι το πάνω μέρος του πιστονιού. Είναι το πάνω μέρος, σωστά. Εδώ λοιπόν κόβουμε τις τσέπες για τις βαλβίδες και ό,τι άλλο εμπεριέχεται στο πάνω μέρος του πιστονιού, στην κορώνα. Στην ουσία σαν να χαράζουμε είναι, δείτε λίγο κοντά. Το πάνω και κάνουμε και τα πλαϊνά. Όχι, τα πλαϊνά γίνονται στο προηγούμενο μηχάνημα. Ωραία. Άρα στην ουσία κάνουμε εδώ το σχέδιο. Εδώ μπορείς να δεις αυτό που είπαμε πριν. Και αυτές οι τρύπες είπαμε είναι για... Εδώ θα έρθει το ελαττήριο του λαδιού μετά και αυτές οι τρύπες υπάρχουν για να στραγγίζει το λάδι από την έξω μεριά του πιστονιού μέσα. Ωραία. Δεν έχουμε έρθει στο τελικό στάδιο, έχουμε πολύ ακόμα. Έχουμε ακόμα 2 στάδια, ναι. Ωραία. Το επόμενο στάδιο είναι ακριβώς δίπλα σου. Είναι Ναι. αυτό το μηχάνημα. Αυτό τι είναι, το ορνός. Αυτό είναι τόρνος, ναι. Όπου εδώ γίνονται τα κοψίματα για τα ελαττήρια του πιστονιού στα πλαϊνά. Γύρω-γύρω στην ουσία. Ακριβώς. Και κάποια άλλα κοψίματα που δεν γίνονται σε όλα τα πιστόνια. Εδώ δεν μπορούμε να βγάλουμε βίντεο. Εδώ απαγορεύεται, παιδιά. Απαγορεύεται. Εδώ θα σας φρενάρω, δυστυχώς. Είναι κάποια πραγματάκια μέσα που δεν θέλουμε να τα δείξουμε. Ναι. Για πολλούς λόγους. Εντάξει, οι άνθρωποι εδώ ειδικεύονται σε αυτό. Θα σου πω γιατί, δεν υπάρχει πρόβλημα να το πούμε, δεν είναι κάτι κακό. Όλα τα πιστόνια, προκειμένου να δεθούν σε όλα τα μηχανήματα και να είναι ευθυγραμμισμένα και σωστά, υπάρχει ένα κόψιμο στην κάτω μεριά, εδώ δηλαδή, το οποίο δεν σας το δείχνω. Ναι. Το οποίο γίνεται έτσι ώστε όλα τα πιστόνια να είναι σε όλα τα μηχανήματα ευθυγραμμισμένα. Αυτό το κόψιμο είναι λίγο μυστικό. Είναι κάτι το οποίο δεν δείχνουν οι εταιρείες. Δηλαδή, περίμενε, το κόψιμο αυτό ας πούμε παίζει ρόλο μόνο για να ευθυγραμμιστεί. Σωστά, ναι. Παίζει ρόλο για να ευθυγραμμιστεί και να καθίσει σε όλα τα μηχανήματα ευθυγραμμισμένο το ίδιο πιστόνι παντού. Άρα είναι κάτι το οποίο διευκολύνει εσένα. Είναι κάτι το οποίο διευκολύνει εμάς, ναι. Και είναι μια, ας το πούμε, πατέντα που έχουμε κάνει εμείς εδώ, στο εργοστάσιο και θέλουμε να παραμείνει εδώ. Για να τη δω λίγο. Εντάξει, πάμε τώρα. Τι ρωτήσαμε εμείς, σου λέει ότι άμα κάποιος αγοράσει την πιέλα, το πιστόνι, και προσπαθεί να σου κλέψει το κόψιμο. Λέει όχι, γιατί στο τελευταίο κόψιμο το λιένουνε για να μην φαίνεται. Ακριβώς. Δεν θα σας δείξω. Μπορεί να δει ο καμεραμάν. Όποιος πληρώνει περισσότερα θα του πω. Δεν υπάρχει κάποιο τρελό μυστικό εδώ, παιδιά, για να είμαστε Εντάξει, ειλικρινείς. ναι, Δεν υπάρχει κάποιο τρελό μυστικό. Απλά το κάθε εργοστάσιο και κάθε εταιρεία έχει το δικό της τρόπο που το κάνει αυτό. Εμείς έχουμε το δικό μας τρόπο και θέλουμε να τον κρατήσουμε για μας. Σε πολλά μαγαζιά σημαίνει αυτό και σε πολλά μαγαζιά μας λένε να μην δείξουμε κάποια πράγματα. Είναι λογικό, είναι η δουλειά σας. Κατανοητό. Οπότε πάμε στο επόμενο. Φεύγουμε. Αυτό το μηχάνημα εμείς το ονομάζουμε η φρέζα του σκοτώματος. Έτσι το Από πού ονομάζουμε. βγήκε αυτό? Η ονομασία έχει βγει από την τελευταία διαδικασία, πρώτη-τελευταία διαδικασία που κάνουμε στα πιστόνια, το οποίο λέγεται σκότωμα. Τι σημαίνει σκότωμα? Σε όλα τα μηχανήματα που είδες μέχρι τώρα, το πιστόνι το κρατάμε από την τρύπα του πύρου. Ναι. Εδώ το πιστόνι γυρνάει ανάποδα πλέον, κρατιέται από τα ελαττήρια, τα οποία φτιάξαμε στο προηγούμενο μηχάνημα, έρχεται εδώ, κρατιέται από τα ελαττήρια και ουσιαστικά φτιάχνουμε αυτό, το κάτω μέρος του πιστονιού. Γίνεται η καμπύλη και το κάτω μέρος όπως πρέπει να γίνει και διαγράφεται και το σχεδιάκι που κρύψαμε πριν. Είμαστε σχεδόν στο 100% πλέον. Αυτό από τι είναι, τι αμάξι? Αυτό το συγκεκριμένο πιστόνι είναι από BMW Mi50 V28. Μένουν δύο πράγματα να κάνουμε. Η τελική διάσταση του πύρου, η οποία γίνεται σε αυτό το μηχάνημα πάλι, με ένα κοπτικό πάρα πολύ υψηλής ακρίβειας. Αν θες να σου πω μια λεπτομέρεια έτσι για να την έχεις, κόβει σε ακρίβεια 0,005 του χιλιοστού. Ακρίβεια κάτι λιγότερο από την τρίχα σου. Okay. Άρα δηλαδή για να πάρεις εσύ ένα πιστόνι ή μια μπιέλα, ας πούμε, 1.000, 1.500, 2.000 ευρώ, πρέπει να περάσει από μηχανήματα 500.000 ευρώ. Περίπου ναι. Περίπου ναι. Είναι τρομακτικό ποσό. Είναι μεγάλη επένδυση. Τι έχουμε άλλο, τελευταίο στάδιο? Έχουμε ένα τελευταίο στάδιο το οποίο επίσης δεν μπορώ να σου το δείξω να παράγεται, μπορώ να σου το εξηγήσω. Ωραία. Μπορώ να σου δείξω το μηχάνημα, δεν μπορώ να σου δείξω εν ώρα λειτουργίας. Okay. Μπορώ να σου περιγράψω τι κάνουμε εδώ όμως. Έλα λίγο πιο εδώ. Μία πληροφορία που η πλειοψηφία του κόσμου δεν γνωρίζει είναι ότι το πιστόνι δεν είναι ούτε στρογγυλό ούτε κυλινδρικό. Το πιστόνι είναι οβάλ, είναι σαν αυγό δηλαδή, κατά κάποιο ποσοστό, και είναι και κονικό. Δηλαδή δεν είναι κυλινδρικό, έχει μια κονικότητα έτσι. Πάνω είναι πιο μικρό από ό,τι κάτω. Αυτό λοιπόν κάνει αυτό το μηχάνημα.
Δίνει σχήμα στο πιστόνι. Δίνει το τελικό του σχήμα. Την τελική οβαλότητα και την τελική κονικότητα και ταυτόχρονα και την τελική διάσταση. Άρα στην ουσία είναι σαν να το τρώει απ' έξω. Απ' έξω μόνο, κυκλικά. Είναι ουσιαστικά ένας τόρνος, ο οποίος δεν κόβει στρογγυλά. Έχει τη δυνατότητα να κόβει με οβάλ και με κονικότητα. Ωραία. Είναι από τα πιο ακριβά μηχανήματα που θα δεις εδώ μέσα, αν και δεν του φαίνεται. Και τα πιο εξειδικευμένα. Και αυτό να φανταστώ κόβει με απόλυτη ακρίβεια. Αυτό κόβει με τη μεγαλύτερη ακρίβεια από οποιοδήποτε μηχάνημα εδώ μέσα. Και είναι και το πιο ακριβό και το πιο τεχνικά δύσκολο μηχάνημα να χειριστεί κάποιος. Ωραία. Και η τελική μορφή είναι αυτή. Η τελική μορφή είναι αυτή, σωστά. Πάμε να τα πούμε λίγο ήσυχα τώρα Να, μα. και να τα αναλύσουμε, γιατί έχω και εγώ πολλές ερωτήσεις. Όσο θες. Να έχουμε και λίγο ησυχία. Λοιπόν, αφού είδαμε γενικότερα την διαδικασία του πιστονιού, τώρα έπιανα τα πιστόνια πριν και ήταν κάτι γομάρια. Και πιάνω αυτό εδώ και είναι ένα Σε σχέση με το δικό σου, τελείως μικρό πιστονάκι. Λοιπόν, πριν σε ρωτήσω κάποια βασικά πράγματα για αυτά που θα φτιάξουμε, πώς φαίνεται το μαμά? Σχεδιαστικά είναι ένα ωραίο πιστόνι, ένα καλό πιστόνι. Σαν σχέδιο δηλαδή. Αλλά σαν αντοχή χρειάζεται πολύ δουλίτσα ακόμα. Δηλαδή ότι στα 300 δεν θα άντυχε για πολύ καιρό. Άρα ήταν όριο για να σπάσει. Ναι. Ναι. Εντάξει, κοίτα. Δεν είμαι μες στο μοτέρ. Όχι, δεν είμαστε, δεν ξέρουμε. Ούτε έχω επιστημονικές γνώσεις. Ναι, από την εμπειρία σου Ναι, που δουλεύεις εμπειρικά χρόνια. μιλώντας πάντα. Ναι, ας πούμε είναι 200 άλογα τα μάξι. Κοίταξε να δεις. Όλοι οι κατασκευαστές Δίνουν κάτι παραπάνω. δεν έχουν φτιάξει ένα κινητήρα στα όρια του. Ναι. Έχουν δώσει ένα μεγάλο περιθώριο. Έτσι. Αυτό σημαίνει ότι το εργοστασιακό έμβολο και η εργοστασιακή μπιέλα σίγουρα μπορούν να αντέξουν κάποια παραπάνω δύναμη. Τώρα το πόσο εξαρτάται από το σχεδιασμό. Τα συγκεκριμένα, αν θες τη δική μου προσωπική άποψη, δεν είναι για να αντέξουν πολύ παραπάνω δύναμη στο εργοστάσιο. Και επίσης να πούμε ότι στο σχεδιασμό θα σε δυσκολέψει γιατί δεν έχει πολύ ψωμί. Ναι, η αλήθεια είναι ότι είναι ένα κοντό έμβολο. Αυτό στη γλώσσα των εμβόλων. Μιλάμε για εδώ το πλαϊνό, Ναι. Στη γλώσσα των εμβόλων σημαίνει ότι ο πύρος του είναι πάρα πολύ κοντά στο ελαττήριο λαδιού. Και αυτό θα δυσκολέψει γιατί θέλαμε να έχει παραπάνω. Αυτό δυσκολεύει στο εξής θέμα. Όταν προσπαθούμε να φτιάξουμε ένα πιστόνι το οποίο θα αντέχει περισσότερο, όπως καταλαβαίνεις, θα έχει και περισσότερο υλικό. Πέρα από το υλικό το οποίο χρησιμοποιούμε είναι πιο σκληρό, πιο ανθεκτικό, είναι και περισσότερο σε ποσότητα. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα μειονέκτημα, διότι πάντα προσπαθούμε βελτιώνοντας το πιστόνι να βελτιώσουμε και τα ελαττήρια του πιστονιού. Γιατί είναι αυτά που έχουν την επαφή με τον κύλινδρο, κρατάνε όλη τη συμπίεση κτλ. Αυτό το πιστόνι λοιπόν από το εργοστάσιο έχει πολύ λεπτά ελαττήρια. Ιδανικά θα θέλαμε να βάλουμε πιο χοντρά ελαττήρια, αλλά μας περιορίζει αυτό ακριβώς. Το ότι ο πύρος είναι πάρα πολύ κοντά στο ελαττήριο λαδιού και δεν έχουμε το περιθώριο να βάλουμε αρκετά πιο χοντρά ελαττήρια. Άρα τώρα θα βάλουμε πιο χοντρά ελαττήρια ελάχιστα ή θα παραμείνουμε στις ίδιες τα Θα βάλουμε ελάχιστα πιο χοντρό ελαττήριο. Θα αλλάξουμε το πάχος από το πρώτο στο δεύτερο. Γιατί από το εργοστάσιο το πρώτο το ελαττήριο είναι 1 χιλιοστό και το δεύτερο 1-2. Θα τα βάλουμε ανάποδα. Θα είναι το πρώτο 1-2 και το δεύτερο 1. Το λαδιού λίγο πιο χοντρό και overall θα φτιάξουμε ένα καλύτερο πιστόνι. Να πω και κάτι άλλο αν θες. Ναι. Βλέπουμε ότι το πιστόνι είναι ασημί. Ναι. Εδώ σε αυτό το είναι μια λεπτομέρεια την οποία δεν είπαμε. Δεν το έχουμε βάψει με σπρέι. Δεν το έχουμε βάψει με σπρέι. Εδώ το πιστόνι όταν ήρθε σε εμάς από τη λειτουργία του ήταν μαύρο, είχε το καρβούνιασμα όπως θα έχετε δει σε οποιοδήποτε κινητήρα. Και το καθαρίσαμε λίγο πάνω. Εδώ λοιπόν αυτό που βλέπεις δεν είναι απλά ένα καθάρισμα, ούτε είναι απλά ένα χρώμα. Αυτό που βλέπεις είναι μια ειδική βολή που κάνουμε, έτσι ώστε να καθαρίσει πρώτα το πιστόνι αρχικά και κατά δεύτερον να έχει την αντανάκλαση που πρέπει ώστε να το σκανάρουμε. Ναι, γιατί το πιστόνι, την κορώνα του πιστονιού, τη σκανάρουμε, κάνουμε ένα 3D scanning, ώστε να πάρουμε ακριβώς το χώρο καύσης, ακριβώς που βρίσκονται οι τσέπες των βαλβίδων και τις γωνίες και το μέγεθος. Και μετά γίνεται ο σχεδιασμός σε υπολογιστή αυτό. Ακριβώς. Και στην ουσία σε βοηθάει και έχει μπούσουλα το σκανάρισμα. Ακριβώς. Παίρνουμε από το σκανάρισμα πώς είναι η λακκούβα, αν έχει λακκούβα το πιστόνι, σε ποιο σημείο βρίσκονται οι τσέπες ακριβώς και σε τι γωνία, και χρησιμοποιούμε αυτά τα δεδομένα για να σχεδιάσουμε το καινούργιο μας πιστόνι. Το σχεδιασμό ποιος τον κάνει? Το σχεδιασμό τον κάνει ο σχεδιαστής μας, ναι. Και μπορούμε να πάμε να σου δείξω κάποια πραγματάκια. Ωραία, θα βάλουμε 2-3 πλάνα. Εδώ λοιπόν, αυτό που λέγαμε και πριν. Εδώ έχουμε το πιστονάκι σου, το τελειωμένο σχέδιο του πιστονιού σου. Το 3D που είπες. Εδώ έχει γίνει σκανάρισμα και είναι έτοιμο. Εδώ είναι το τελικό σχέδιο του πιστονιού πριν πάει μέσα να κοπεί τα μηχανήματα. Επίσης εδώ. Αυτό είναι το σφυρίλατο τώρα, ας πούμε. Αυτό είναι το πιστόνι σου, ναι. Ωραία. Είναι το τελικό πιστόνι σου. Έτσι θα είναι το πιστόνι όταν τελειώσει. Εδώ βλέπουμε
την πύλια που δείξαμε, το ball, το οποίο το έχουμε βελτιώσει. Το έχουμε κάνει λίγο πιο βαθύ, με μεγαλύτερη γωνία εδώ. Βέβαια δεν μπορείς να το δεις ακριβώς εδώ, θα πρέπει να το δεις το τελειωμένο σου πιστόνι. Με μεγαλύτερη γωνία εδώ, ώστε να κάνει καλύτερη ανάφλεξη με τον άμεσο ψεκασμό. Ωραία. Επίσης, κάτι που μπορώ να σου δείξω εδώ είναι το κόψιμο του πιστονιού. Τη διατομή του δηλαδή, μέσα. Πώς είναι. Γιατί είναι 3D το σχέδιο. Ακριβώς. Και εδώ, σε αυτό το σημείο, θα δεις ποιο είναι το πλεονέκτημα του billet πιστονιού. Το οποίο είναι το εξής. Εδώ βλέπεις το κάτω μέρος του πιστονιού. Ναι. Σωστά. Ναι. Εδώ βλέπεις την τσέπη του. Και εδώ βλέπεις το ελαττήριο. Ναι. Η απόσταση από το πάνω μέρος του πιστονιού, από την κορώνα του δηλαδή, μέχρι το κάτω μέρος εδώ, Ναι. δηλαδή αυτή η απόσταση εδώ, που ουσιαστικά είναι το πάχος της κορώνας, όταν το πιστόνι είναι 100% billet και σχεδιασμένο πάνω στο δικό σου, πάνω στα δικά σου γούστα, πάνω στις δικές σου αντοχές, έχουμε τη δυνατότητα αυτό να το επεξεργαστούμε και να το φτιάξουμε στο πάχος που θέλουμε και πρέπει ανάλογα με τη δύναμή σου. Ωραία. Όταν αγοράζεις ένα πιστόνι το οποίο δεν είναι billet, Ναι. είναι απλά σφυρίλατο, τότε το μέσα κομμάτι του πιστονιού είναι ήδη κατασκευασμένο από τη σφυριλασία. Οπότε δεν μπορείς να ρυθμίσεις αυτό εδώ το πάχος όπως θες εσύ. Αυτό είναι το καλό στα custom. Αυτό είναι το καλό στα billet custom πιστόνια. Ότι μπορούμε να το επεξεργαστούμε από τη μέσα πλευρά, έτσι ώστε να έχει το ίδιο πάχος παντού στην κορώνα. Και όπου βλέπουμε αδύναμα σημεία να τα διορθώσουμε. Σωστά. Αυτό είναι το καλό. Δεν παίρνει κάτι το οποίο είναι έτοιμο και πας, ας πούμε, με αυτό που σου έχει φτιάξει ο κατασκευαστής, κάνουμε ό,τι θέλουμε. Σωστό. Ακριβώς. Οπότε στην ουσία νομίζω ότι είναι καλύτερα να φτιάξεις παρά να αγοράσεις κάτι έτοιμο. Ακριβώς. Τα δεύτερον, και τα πιστόνια μας και οι βιέλες, όταν ένα σχέδιο είναι καινούργιο και φτιάχνεται πρώτη φορά, περνάει μέσα από κάποια ψηφιακά τεστ αντοχής για να δούμε αν έχει κάποια μειονεκτήματα, που πάσχει, αν πάσχει κάπου και να το βελτιώσουμε στο σχεδιασμό πριν κατασκευαστεί. Άρα δηλαδή οι αντοχές και αυτά βγαίνουν ψηφιακά. Τα πρώτα stress test, έτσι λέγεται, γίνονται ψηφιακά, ναι. Και πόσο ακριβείς είναι τα ψηφιακά τεστ? Αρκετά ακριβείς. Έχουν δείξει ότι σε σχέση με την πραγματικότητα και με τις πραγματικές αντοχές είμαστε 95% ακρίβεια στα stress test τα ψηφιακά, ναι. Ωραία. Μετά γίνεται και πραγματικά τεστ ή μένουμε μόνο στα ψηφιακά? Όχι, καταλαβαίνεις ότι δεν μπορούμε να δοκιμάσουμε κάθε πιστόλι που φτιάχνουμε σε έναν ανάλογο κινητήρα πριν το δώσουμε στην παραγωγή. Τα τεστ είναι κυρίως ψηφιακά. Άρα και οι ανοχές που θα μου δώσεις σε μένα αργότερα για πιστόνια και μπιέλες. Η αντοχή εννοείς. Οι αντοχές. Ναι. Θα είναι από τα ψηφιακά αποτελέσματα. Ναι, Δηλαδή, αλλά αντέχει, ας πούμε, φαντάζομαι σίγουρα δεν θα μου φτιάξει μια μπιέλα και ένα πιστόνι που θα βγάζει 400 άλογα. Πρόσεξε. Εκεί είναι το κλειδί της επιτυχίας της συγκεκριμένης εταιρείας, της DP. Δεν παράγουμε προϊόντα τα οποία είναι γενικής χρήσεως. Παράγουμε κατά κύριο λόγο προϊόντα τα οποία είναι custom. Ναι. Δηλαδή, όταν εσύ έρθεις και μου πεις θέλω αυτή την μπιέλα και αυτό το πιστόνι για αυτό το μοτέρ να βγάλει 600 άλογα, θα στα κατασκευάσουμε για 600 άλογα. Με ένα περιθώριο ασφαλείας βέβαια, έτσι. Δεν φτιάχνουμε ένα πιστόνι για ό,τι θες, για όσα άλογα να είναι. Δηλαδή. Πάμε custom κατασκευή, πάνω στα ζητούμενα που μας έχεις δώσει εσύ. Δηλαδή μου λέω ότι θέλω 600 άλογα. Εσύ θα τη φτιάξεις για 800. Πάντα κάνουμε over engineer, δηλαδή σχεδιάζουμε το πιστόνι έτσι ώστε στα τεστ αντοχής να μπορεί να αντέξει τουλάχιστον 20 με 30% παραπάνω από το ζητούμενο. Okay. Και αυτό έχει να κάνει γιατί ένα πιστόνι που έχει κατασκευαστεί για 1000 άλογα και ένα πιστόνι που έχει κατασκευαστεί για 400 άλογα έχει μεγάλη διαφορά σχεδιαστικά. Ναι, είναι λογικό. Το πιστόνι που είναι για μικρότερη υποδύναμη θα έχει περισσότερα ελαφρώματα, λιγότερο υλικό και συνολικά θα είναι πιο ελαφρύ. Το πιστόνι αυτό με αυτό που θα μου φτιάξεις θα είναι πιο βαρύ ή πιο ελαφρύ? Πιθανότατα το πιστόνι που θα βγάλουμε θα είναι ελαφρώς πιο βαρύ από αυτό. Ελαφρώς. Ελαφρώς πιο βαρύ από το εργοστασιακό γιατί θα έχει περισσότερο υλικό, πιο χοντρό πύρο, γιατί και ο πύρος του εργοστασιακός είναι αρκετά αδύναμος. Άρα και παραπάνω αντοχές. Άρα και παραπάνω αντοχές, σίγουρα. Εμείς θέλουμε ελαφρύτερα γενικά για την καλή λειτουργία του κινητήρα ή πιο βαριά? Εμείς θέλουμε μπιέλες και πιστόνια με σωστό ζύγισμα στο στρόφαλο. Το βάρος είναι υποκειμενικό στη δύναμη. Πάντα ένα πιο ελαφρύ κινούμενο μέρος θα μας δώσει καλύτερη επιτάχυνση στις στροφές και πιθανότατα και περισσότερη υποδύναμη. Πρέπει πάντα όμως να ζυγίζουμε τον παράγοντα
αντοχής με βάρος. Δεν μπορεί κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ ελαφρύ να έχει και την αντοχή που θα έχει ένα πιστόνι με περισσότερο υλικό. Ωραία, οπότε σε ένα 20 VT, ας πούμε. Ναι. Είναι πιο ελαφρύ ή πιο βαρύ? Τα πιστόνια που κατασκευάζουμε για το 20 VT σε σχέση με το εργοστασιακό, η race σειρά που δίνουμε για υποδύναμη μέχρι 800 άλογα είναι σχεδόν στο ίδιο βάρος. Okay, καλό αυτό. Είναι πολύ μικρή η διαφορά. Πιο ενισχυμένη κιόλας. Αρκετά πιο ενισχυμένο, ναι, και είναι σχεδόν στο ίδιο βάρος. Ωραία, εμείς θα τα ζυγίσουμε να δούμε τι έχουμε χάσει και τι έχουμε κερδίσει. Στο τέλος μπορούμε. Όταν φτάσουμε στο τελικό αποτέλεσμα. Ωραία, τελειώσαμε με το πιστόνι. Δεν έχω κάποια άλλη απορία. Οκ. Πάμε στην μπιέλα. Θες να μιλήσουμε για μπιέλες, λοιπόν. Η μπιέλα είναι λίγο πιο δύσκολο κομμάτι, μας είπες. Η μπιέλα κατασκευαστικά είναι πιο εύκολη από το πιστόνι γιατί έχει λιγότερα δεδομένα. Ωραία. Πώς φαίνεται η μπιέλα μας? Η μπιέλα, αν δεν μου έλεγες ότι είναι από τούρμπο, δεν θα σε πίστευα. Θα πίστευα ότι είναι από το σφαιρικό η συγκεκριμένη. Τόσο καλά. Παρόλα αυτά να πω ότι αντέχει. Ναι. Δηλαδή, αν δεις μια μπιέλα από βάγκα, ας πούμε, ίδιας υποδύναμης, είναι διπλάσια. Άρα στην ουσία λες ότι είναι πιο ενισχυμένη από τα άλλα. Πιθανόν το κράμα, βέβαια, να πούμε και κάτι έτσι. Η τεχνολογία ανεβαίνει Ναι, δεν όσο ξέρουμε περνάνε τα τις χρόνια. αντοχές. Ένας κινητήρας που φτιάχτηκε το 2022, πότε βγήκε το i20? 21 στο 22, μπράβο. Με ένα κινητήρα όπως είναι σχεδιασμένο το 1980, Δεν έχει έχει τεράστια σχέση. διαφορά τεχνολογικά, όχι μόνο στο σχεδιασμό και στα ίδια τα υλικά που χρησιμοποιούνται. Οπότε, ναι, είναι μια μπέλα που στο μάτι δεν φαίνεται τόσο ανθεκτική. Μπορεί όμως να αντέχει. Κατά τα άλλα, όμως, αντέχει αρκετή υποδύναμη. Είδαμε τα μέταλλα, τα οποία δεν τα έχουμε τώρα εδώ, δεν πειράζει, τα έχουμε δείξει Ναι. στο προηγούμενο βίντεο. Και είπαμε ότι έχουν κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. στα Σωστά. μέταλλα. Κάτι που μας έκανε πάρα πολύ εντύπωση στο εργοστασιακό μοτέρ είναι τα μέταλλα της μπιέλας, τα οποία είναι τριμεταλλικά και πάρα πολύ καλής ποιότητας. Τα Άρα, εργοστασιακά. Λες στο εμπόριο, ας πούμε, δεν θα βρούμε κάτι καλύτερο. Δεν νομίζω να υπάρχει αρχικά γιατί είναι πολύ καινούριος κινητήρας, αλλά και να βρεις θα είναι ανάλογης ποιότητας. Άρα θα κρατήσουμε, Με τα εργοστασιακά. θα κρατήσουμε τα μαμά. Τα εργοστασιακά μέταλλα από το συγκεκριμένο κινητήρα είναι πάρα πολύ καλά. Εγώ δεν θα τα άλλαζα. Τι σχέδιο είναι αυτό, ΙΤΑ ή Γιώτα? Αυτό είναι Γιώτα. Γιώτα. Και εμείς Γιώτα θα φτιάξουμε. Και εμείς Γιώτα θα φτιάξουμε. Γιώτα Απλά είναι, ένα. οι Γιώτα είναι πιο ανθεκτικές. Αυτό έχει να κάνει με τη χρήση του κάθε κινητήρα και το σχεδιασμό του γενικά. Δεν υπάρχει κάποιο στάνταρ ότι η Γιώτα είναι πιο ανθεκτική, η ΙΤΑ είναι πιο ανθεκτική ή και άλλα σχέδια που υπάρχουν όπως το Cross ή το X. Η μπιέλα η δικιά μας φαίνεται ότι είναι λίγο στρογγυλή. Δηλαδή το feedback που πήρα εγώ φαίνεται ότι είναι στρογγυλή. Και μας λέγαν όλοι, ας πούμε, όταν έχει γωνίες και τα σχετικά, ότι είναι πιο ανθεκτικές. Ισχύει αυτό? Ναι, όταν έχει νεύρα. Αυτό ουσιαστικά που βλέπεις εδώ και θα υπάρχει και στη Γιώτα ή στην ΙΤΑ είναι νεύρωση. Λες, Αυτό. εδώ στο πλάι. Αυτά είναι νευρώσεις. Ναι, Όταν η μπιέλα είναι ΙΤΑ σχέδιο, οι νευρώσεις είναι εδώ, στα πλαϊνά. οκ. Άρα στην ουσία εμείς θα την κάνουμε πιο τετράγωνη ή θα κρατήσουμε αυτό το σχήμα τώρα στρογγυλό? Εμείς θα την κάνουμε Γιώτα, αλλά αρκετά πιο χοντρή. Τι υλικό είναι η μπιέλα? Η μπιέλα είναι 4340, είναι ένα ατσάλι 4340, είναι ο γενικός κωδικός. Βέβαια η DP σαν εταιρεία σε όλα αυτά τα χρόνια που παράγει μπιέλες έχει αναπτύξει το δικό της κράμα, στυλ, και δεν είναι ακριβώς το κλασικό στυλ πράσινο. που υπάρχει στις μπιέλες. Έχει προσθέσει κάποια στοιχεία, έχει αφαιρέσει κάποια στοιχεία και δημιουργήσει ένα κράμα κατά παραγγελία δικό της για τη race σειρά μπιελών. Παίρνεις ένα έτοιμο μέταλλο και απλά το διαμορφώνεις. Η μπιέλα γίνεται σφυριλασία, υπάρχει το μέταλλο το αρχικό που παράγεται για την TP συγκεκριμένα και μετά πηγαίνει σε ένα σφυριλατήριο και γίνεται σφυριλασία. Μπορώ να σου δείξω τα σφυρίλατα αν θες, στη Ωραία. γραμμή παραγωγής της μπιέλας. Θα ήθελα. Και εδώ έχουμε το σχέδιο της μπιέλας σου. Αυτή είναι η μπιέλα, Γιώτα, έτσι. Τα βιδάκια βέβαια δεν είναι πάνω στο σχέδιο. Και εδώ πάλι, αν θέλεις, μπορούμε να δούμε αυτό που λέγαμε σχετικά με το Γιώτα και το ΙΤΑ, κάνοντας μια κόψεις και καλά. διατομή. Εδώ λοιπόν, στη διατομή, Είναι σαν Γιώτα. είναι σαν Γιώτα. Βέβαια, εγώ την έχω πλάγια τώρα, πρέπει να τη στρίψω για να το Δεν δεις. πειράζει, το καταλάβαμε. Αν ήταν πλανά τα κοψίματα, θα ήταν ΙΤΑ. Ήττα. Οπότε έτσι βγαίνει το σχέδιο της μπιέλας. Κόβοντας την μπιέλα κάθετα. Λοιπόν, ωραία. Πάω πίσω στο βίντεο. Να δείξουμε λίγο το στάδιο της μπιέλας. Αλλά πριν πάμε στο στάδιο, να πω το εξής. Πώς μπορώ να μάθω τι αντοχές έχει η μαμά μπιέλα? Συνήθως αυτό το μαθαίνεις μετά την έκρηξη. Δεν θέλω να φτάσω στην έκρηξη. Είναι λίγο δύσκολο. Δύσκολο, Έως ακατόρθωτο, γιατί το εργοστάσιο δεν αποκαλύπτει τι υλικά χρησιμοποιεί στην μπιέλα. Θεωρητικά θα μπορούσαμε να τη σκανάρουμε, να φτιάξουμε ένα σχέδιο ψηφιακό, την ίδια μπιέλα ακριβώς,
να βάλουμε στο πρόγραμμα το τι υλικό είναι και να κάνουμε κάποια stress test. Ξέρουμε ότι είναι ατσάλι, ότι είναι στυλ. Αυτό. Δεν ξέρουμε κάτι άλλο και δεν μπορούμε να το ξέρουμε γιατί κάθε εταιρεία, όπως καταλαβαίνεις, δεν αποκαλύπτει τα υλικά της, όπως και εμείς δεν αποκαλύπτουμε ακριβώς τι υλικό χρησιμοποιούμε. Η ιστορία και η φυσική πορεία της βελτίωσης έχει δείξει πως τα όρια αντοχής των εργοστασιακών ανταλλακτικών τα μαθαίνεις μετά τον BAM. Κοίτα, εμείς γι' αυτό δεν θέλαμε να φτάσουμε να κάνουμε τον BAM. Και πολύ λύσαμε καλά κάναμε. κινητήρα και ξεκινήσαμε κατευθείαν. Θα μπορούσαμε να φτάσουμε 300 άλογα και να πούμε BAM. Έσπασε, γεια σας. Και αυτό είναι το σωστό, έτσι. Ναι. Ποιο, να σπάσει? Όχι, το σωστό είναι να βελτιώνουμε τον μπλοκ μας και τον κινητήρα μας όταν στοχεύουμε υψηλές υποδυνάμεις πριν γίνει η έκρηξη. Ωραία. Πες μας, τι μας έχεις φέρει τώρα εδώ? Σας έχω φέρει εδώ να δείτε λίγο τη διαδικασία παραγωγής της μπιέλας, κυρίως γιατί η γραμμή παραγωγής της μπιέλας, φαντάσου αν ακούς τόσο θόρυβο κόβοντας αλουμίνιο, πόσο πιο πολύ είναι ο θόρυβος κόβοντας ατσάλι. Οπότε είναι λίγο πιο δύσκολο να μεταβούμε εκεί, οπότε σας τα έφερα εδώ να τα δείτε. Υπάρχει ένας μικρός θόρυβος από πίσω, μας συγχωρείτε γι' αυτό, αλλά τι να κάνουμε, δεν πειράζει, μπαίνετε και εσείς στο κλίμα. Σε εργοστάσιο μας, δεν είμαστε στο νοσοκομείο, ούτε σε εκκλησία. Ακριβώς. Λοιπόν, αυτή είναι η πρώτη ύλη μας, είναι το σφυρίλατο για το οποίο μιλούσαμε πριν. Είναι ένα ατσάλι, ένα κράμα, το οποίο φτιάχνεται αποκλειστικά για την TP και γίνεται σφυριλασία σε σφυριλατήριο αποκλειστικά για την TP. Έτσι ξεκινάει λοιπόν μια σφυρίλατη μπιέλα. Εδώ βλέπουμε το πρώτο στάδιο της παραγωγής, το οποίο είναι ο κύκλος του κομβίου και κάποια επεξεργασία όσον αφορά το πάχος της μπιέλας. Και εδώ μετά βλέπουμε το επόμενο στάδιο, το οποίο είναι κόβεται το κομβίο, γίνονται οι τρύπες για τις βίδες της μπιέλας και προχωράμε στην παραγωγή. Ανάλογα με το σχέδιο γίνονται τα ελαφρώματα. Αυτή ας πούμε είναι μια ήττα μπιέλα, όπως δείξαμε πριν. Καθαρίζεται, γίνεται αμοβολή και πάμε στα τελευταία στάδια, τα οποία είναι η ακριβής διάσταση και στο κομβίο και στον πύρο. Οπότε εδώ έχουμε 5 διαφορετικά στάδια. Σωστά. Λοιπόν, μου κάλυψες όλες τις απορίες. Υπάρχει κάτι που δεν φτιάχνεις? Το μόνο πράγμα που δεν φτιάχνουμε από τα προϊόντα που δίνουμε είναι τα ελαττήρια του πιστονιού. Ελαττήρια θα πρέπει να αγοράσουμε και εμείς aftermarket κάτι άλλο. Τα ελαττήρια τα προσφέρουμε εμείς, είναι μέσα στο πακέτο με τα πιστόνια. Τα οποία τα παράγει κάποιος άλλος, λες? Τα οποία τα παράγει η NPR, είναι μια ιαπωνική εταιρεία. Από εξωτερικό μας Ναι, είναι τα καλύτερα ελαττήρια που υπάρχουν στην αγορά και είναι τα ελαττήρια που θα βρεις σε οποιοδήποτε σφυρίλατο πιστόνιο αγοράσεις στην αγορά. Όλοι χρησιμοποιούν τα συγκεκριμένα γιατί είναι τα καλύτερα ελαττήρια που υπάρχουν. Είναι μια εταιρεία top, ας πούμε. Ναι. Όλα τα υπόλοιπα τα οποία θα βρεις μέσα στη συσκευασία όταν θα πάρεις πιστόνια ή μπιέλες είναι 100% σχεδιασμένα και κατασκευασμένα εδώ. Σε αυτό το χώρο. In-house όλα. Όλα. Και η λάδι, ο κινητήρας, ο σφυρίλατος. Όχι. Από τη στιγμή που θα γίνουν όλα σωστά στην τοποθέτηση, Δεν θα πρέπει να η καίλαδι. λειτουργία του θα είναι σαν εργοστασιακό. Η διαφορά ενός σφυρίλατου κινητήρα σε σχέση με έναν εργοστασιακό ορίζεται στη μακροζωία του. Κάθε πόσα χιλιόμετρα πρέπει να αλλάζω τα σφυριά μέσα? Τα πιστόνια, εδώ είναι μια παραφιλολογία που πολλοί κόσμος δεν ξέρει και χαίρομαι που το ρώτησες αυτό και χαίρομαι να το μεταφέρουμε και στο βίντεο. Τα σφυρίλατα πιστόνια αντέχουν όσο θες. Δεν έχουν χρόνο ή χιλιόμετρα στα οποία αντέχουν. Η διαφορά από ένα εργοστασιακό κινητήρα με έναν που έχει σφυρίλατα έμβολα έρχεται στο εξής. Το σφυρίλατο έμβολο έχει μεγαλύτερη διαστολή. Που σημαίνει ότι όταν είναι κρύος ο κινητήρας δένεται με μεγαλύτερη ανοχή. Έτσι ώστε όταν ζεσταθεί και διασταλεί το πιστόνι να έρθει στο σωστό μέγεθος. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι μέχρι να ζεσταθεί ο κινητήρας σου, όσο είναι κρύος και μέχρι να ζεσταθεί, για λίγο χρονικό διάστημα θα λειτουργεί με μεγάλη ανοχή ο κινητήρας. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι μακροχρόνια. Χάνει κάπως τις ανοχές. Σωστά. Μακροχρόνια και αν δεν ζεσταίνεις τον κινητήρα σου σωστά. Δηλαδή, όταν λες σωστά, πρέπει να τον αφήνεις 5 λεπτά να ζεσταθεί? Όχι. Πρέπει να τον ζεσταίνεις. Πρέπει να μην τον ζωρίσει όταν είναι κρύος ο κινητήρας. Όταν βάλω μπρος στην Ελλάδα με τις θερμοκρασίες Όταν βάλεις μπρος, θα περιμένεις να πέσει το ρελαντί ναι. και μετά μπορείς να ξεκινήσεις Ελαφρά, χαλαρά όμως, χαλαρά. χωρίς φορτία. Άρα δεν χρειάζεται να περιμένω στατικός να φτάσει 80 βαθμούς το Όχι, λάδι. αυτό για την ακρίβεια είναι χειρότερο. Χειρότερο. Άρα πρέπει να πέφτει. Μόλις πέσει το ρελαντί, να ξεκινάς. Ξεκινάς. Χαλαρά βέβαια. Γιατί πολλοί το κάνουν λάθος μάλλον. Και υπερθερμαίνεται ο κινητήρας έτσι. Ναι. Όχι υπερθερμαίνεται. Αργεί να κυκλοφορήσει το λάδι του. Αν δεν κινηθεί. Αν δεν κινηθεί, αν δεν σηκώσει τροφές, αργεί να κυκλοφορήσει το λάδι, αργεί να ζεσταθεί, αργεί να λιπάνει τα πάντα. Άρα αν μιλήσουμε σε χιλιόμετρα, πόσο αλλάζουμε?
Δεν μπορώ να σου πω χιλιόμετρα γιατί δεν υπάρχει στάνταρ όριο. Είναι καθαρά ανάλογα τη χρήση που θα κάνεις και πόσο θα προσέξεις εσύ τον κινητήρα σου. Μακροχρόνια λοιπόν, ένας κινητήρας ο οποίος είναι σφυρίλατος και λειτουργεί κρύος, ειδικά αν τον ζορίζουμε όταν είναι κρύος, θα έχει σαν αποτέλεσμα να δημιουργήσει οβάλ στον κύλινδρο. Το πιστόνι αυτό δεν θα πάθει κάτι. Ο κύλινδρος όμως θα πάθει οβάλ. Που σημαίνει ότι με τα χρόνια θα αρχίσει να ακούγεται περισσότερο, θα κροταλίζει το πιστόνι δηλαδή, θα κάνει το γνωστό piston slap όπως το λέμε και θα αρχίσει να έχει και κατανάλωση λαδιού σιγά σιγά. Αυτό μπορεί να συμβεί στα 100.000 χιλιόμετρα, μπορεί να συμβεί στα 500.000 χιλιόμετρα, μπορεί να συμβεί και στα 30 όμως, αν δεν προσέχεις τον κινητήρα σου. Γενικά, όταν πουλάνε ένα αυτοκίνητο σφυρίλατο, πολλοί δεν το επιλέγουν και επιλέγουν να το φτιάξουν μόνοι τους από την αρχή. Είναι επικίνδυνο να αγοράσεις ένα σφυρίλατο μοτέρ? Πρακτικά ναι, είναι λίγο επικίνδυνο γιατί δεν ξέρεις τι έχει μέσα. Τι μπορεί να έχει κάνει κι ο άλλος. Ναι, τι προϊόντα έχει μέσα, τι ποιότητας, τι δουλειά έχει γίνει στο ρεκτιφιέ και τι αποτέλεσμα έχει δώσει. Άρα στην ουσία, αν πας να πάρεις ένα σφυρίλατο αυτοκίνητο, μπορεί και να σπάσει και πολύ. Κοίτα, πολύ... βέβαια θεωρητικά και εσύ ο ίδιος να κάνεις τη δουλειά δεν μπορείς να είσαι 100% σίγουρος. Ναι. Γιατί εσύ από τη δικιά σου την πλευρά κάνεις τη διαδικασία σωστά. Βλέπεις τα πάντα από την αρχή μέχρι το τέλος. Δεν το κάνει όλος ο κόσμος. Όχι. Κάποιοι τα αγοράζουν, τα βάζουν και δεν το ειδικά αυτοί που δεν έχουν πολλές γνώσεις, παίρνουν έτοιμα πράγματα που πάλι δεν μπορείς να έχεις 100% εγγύηση. Οπότε είναι λίγο υποκειμενική ερώτηση. Μπορείς. Ότι έχει σφυρίλατα και δεν έχει καθόλου. Ναι, σαφώς και αυτά γίνονται. Πολλές απάτες ότι κάποια έχουν σφυρίλατα και δεν έχουν. Ναι. Μπορείς να το ελέγξεις αυτό? Αυτό ο μόνος τρόπος που μπορείς να το ελέγξεις είναι με μια ενδοσκοπική κάμερα. Λοιπόν, αυτά, δεν έχω κάποια άλλη ερώτηση. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ. Ευελπιστώ να σε ξαναδούμε πάλι σε βίντεο. Εδώ είμαστε. Έχεις πολλή γνώση να μοιράσεις. Προσπαθώ. Σίγουρα θα τον δούμε, ναι, στο κανάλι σου, Car Freaks. Το ξέρετε οι περισσότεροι, φαντάζομαι. Είναι από τα πρώτα κανάλια στο YouTube. Ναι, ιστορικά είναι από τα πρώτα. Φέτος κλείνουμε 10 χρόνια. 10 χρόνια. 10 χρόνια. Okay. Οπότε περιμένω κι εγώ να τελειώσετε. Οπότε έχουμε πολλές συμβουλές και από σένα να πάρουμε για το YouTube. Ό,τι θέλετε, εδώ είμαι εγώ. Περιμένω να τελειώσετε, να τελειώσετε τα πραγματάκια σας, να δέσετε τον κινητήρα σας με το καλό. Αφού θα τελειώσουμε και θα βγουν και οι δικές μας, θα ξανάρθουμε εδώ πέρα. Να τις δούμε, να τις αναλύσουμε, να μας δώσεις πάλι τα φώτα σου. Και να πάτε και μια βόλτα με το πρώτο σφυρίλατο i20. Ακριβώς. Όταν θα το τελειώσουμε, θα είσαι και από τους πρώτους που θα πάμε βόλτα. Χαίρομαι. Λοιπόν, δεσμεύεσαι, έτσι. Δεσμεύομαι. Εντάξει. Σε ευχαριστώ πολύ. Και να το πάρεις και να το κάνεις και παρουσίαση στο δικό σου κανάλι. Όχι, δεν θέλω. Δεν θέλω. Μόνο βάγκα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ, τσακάλια. Συγγνώμη ξανά για το θόρυβο από πίσω. Αυτά. Τα λέμε σε ένα άλλο επεισόδιο. Τελειωμένες μπιέλες πιστόνια. Και να έχουμε και υλικό να δείξουμε πραγματικά πώς θα είναι τα δικά μας. Με το καλό, ναι. Καλορίζικα. Αυτά. Φύγαμε.